Αγώνας για τη γάμα κατηγορία Άγγελου του Φοίνικα με τον ΑΣ Άγιο Παύλο, παλιά αναγέννηση Επταπυργίου, εδώ στον Φοίνικα. Ο αγώνας είναι μια ευγενική προσφορά από τις μεταφορές μετακομίσεις ως Ερέος. Τηλέφωνο 6945 235 461. Ακόμη μίνι μάρκετ Γιώτα, Παντοπολείο, Όπορο Παντοπολείο, Φαρδικάμπου 12 στην Πολύχνη και Γιουμάμι Street, πλατεία Φοίνικα, με τηλέφωνο παραγγελιών 2310 472 483. Και το παιχνίδι ξεκίνησε με τους παίκτες του Φοίνικα, των Άγγελων του Φοίνικα να έχουν τη σέντρα. Κρεσί το πλάγιο. Μπλήξε ο Μπαγιακτάρης, θα πάει μπάλα όμως εκεί στον Παπαγιαννάκη, ο οποίος προσπαθεί να πλασάρει, δεν θα μπορέσει να πλασάρει. Για να δούμε τώρα. Φεύγει ο Αλμπαντίδης. Θα κάνει την παλιά από την άλλη πλευρά και ο Μαχαίρας, μοναδική ευκαιρία, ο Μαχαίρας μόνος του βρέθηκε εκεί παραλίγο να κάνει τον γκολ. Μέσα στην περιοχή, νέο σου τώρα από τον Σιμώνη, θα την πιάσει ο Πρίντεξης. Πάντα στο 0-0 για τις δύο ομάδες. Νέα επίθεση για την ομάδα των Άγγελων του Φοίνικα. Θα γίνει εκεί μια ανατροπή, ο διαιτής κατευθείαν να δείξει τη βούλα. Πέναντι το εκτέλεσε ο Λεμονιτσάκης και η μπάλα θα αποκρούσει. Ξαναβλέπουμε τη φάση, βλέπετε. Καταλαβαίνει ο Πρίντεξης που θα το ρίξει ο Λεμονιτσάκης και θα αποκρούσει και κόρνερ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τους Άγγελους του Φοίνικα να ανοίξει το σκορ. Θα γίνει τώρα το σούτ από μακριά. Η μπάλα θα βρήκε το δοκάρι και ο Λιαπόπουλος είναι αυτός που θα κάνει το 0-1. Κατευθείαν από φάουλ, βλέπετε ξανά τη φάση. Θα αποκρούσει ο Καμπόλης. Η μπάλα θα βρήκε το δοκάρι, θα κατευθυνθεί στα δίχτυα. Θα γίνει το 0-1 με τον Λιαπόπουλο για την ομάδα του Αγίου Παύλου. 0-1. Νέο σούτ εδώ, σούτ από τον Σερβάνη, η μπάλα θα φύγει out, παραμένει το 0-1 και από την άλλη πλευρά τώρα προσπαθεί, έγινε η σέντρα από τον Κοκαρίδα, σέντρα σούτ, η μπάλα θα φύγει out, μπαίνει μέσα στην περιοχή τώρα ο Καραπάνος, θα γυρίσει την μπάλα και κόρνερ, καλή είναι για τον Καραπάνο. Νέο σούτ από τον Καραπάνο, ψηλά όμως η μπάλα θα φύγει. Δεν θα ανησυχήσει τον Πρίντεξη. Παραμένει πάντα το 0-1 εδώ. Η παλιά του Καραπάνου. Από την άλλη πλευρά το σούτ που θα γίνει από το Σιμώνη και πάλι ψηλά η μπάλα. Νέα ευκαιρία για τους Άγγελους του Φοίνικα, ημίχρονο και 0-1. Ο αγώνας είναι μια ευγενική προσφορά από τις μεταφορές μετακομίσεις ως Ερέος. Τηλέφωνο 6945 235 461. Ακόμη μίνι μάρκετ Γιώτα, Παντοπολείο, Όπορο Παντοπολείο, Φαρδικάμπου 12 στην Πολύχνη και Γιουμάμι Street, πλατεία Φοίνικα, με τηλέφωνο παραγγελιών 2310 472 483. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο, ο Άγιος Παύλος στη σέντρα. Για να δούμε τη φάση τώρα αυτή. Θα περάσει ο Λεμονιτζάκης. Θα κάνει και τη σέντρα. Εκεί εντελώς μόνος ήταν ο Κοκαρίδας και θα κάνει τον γκολ. Κοκαρίδας και θα κάνει τον γκολ. 1-1 θα σοφαρίσει και θα φέρει το παιχνίδι στα ίσια πλέον. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Βλέπετε πως το αγκαλιάζουν των δύο παίκτες. Πάρε βάλε από το Λεμονιτσάκη. Η κεφαλιά του Παπαγιαννάκη, νέα κεφαλιά και η μπάλα θα καταλήξει out. Παραμένει το 1-1 εδώ στο Φοίνικα. Θα βγάλει ο Πρίντεξης η κεφαλιά και τώρα προσπαθεί να βγει εκεί ο Ναλμπάντης, θα πλασάρει, όμως ο διαιτητής θα σφυρίξει offside με υπόδειξη του βοηθού. Δεν θα μετρούσε η φάση και να έμπαινε γκολ. Δίπλα ήταν και ο Μπίνος. Και για να δούμε τώρα. Μπίνος φεύγει από δεξιά. Μπίνος πάει λίγο πιο δεξιά. Θα κάνει τη σέντρα. Θα την κατεβάσει ο Μαχαίρας. Περνάει ο Μαχαίρας. Θα κάνει το πλασέ, σουτ πλασέ και η μπάλα θα καταλήξει out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τους Άγγελους του Φοίνικα να κάνουν δύο τα γκολ τους. Φεύγει τώρα ο Λιάκος. Ο Λιάκος θα κάνει τη σέντρα. Πάρει, θα αποκρούσει ο τερματοφύλακας Καμπόλης. Πολύ μεγάλη ευκαιρία και για τον Άγιο Παύλο. Έγινε το σουτ, το φάουλ κατευθείαν πάνω στην κίνηση. Ο Παπάζογλου αριστερό. Εύκολα όμως ο Καμπόλης και λήξη του αγώνα εδώ στο Φοίνικα. 1-1 τελικό αποτέλεσμα για τις δύο ομάδες.